θα σας παρουσιάσουμε την αφαίρεση του ημιμόνιμου βερνικιού λάκμη. Για την αφαίρεση του ημιμόνιμου βερνικιού λάκμη θα χρειαστούμε το αφαιρετικό υγρό Lack Off Remover. Βρέχουμε ένα βαμβάκι και το τοποθετούμε πάνω στον ήχη. Στη συνέχεια τυλίγουμε με αλουμινόχαρτο. Αφού επαναλάβουμε την ίδια διαδικασία σε όλα τα νύχια, περιμένουμε 10 λεπτά. Μόλις περάσουν τα 10 λεπτά, αφαιρούμε το αλουμινόχαρτο και με ένα στικ παρανυχίδων απομακρύνουμε τυχόν υπολείμματα από τον ήχη. Επαναλαμβάνουμε σε όλα τα νύχια και τελειώνοντας ψεκάζουμε με το αντισηπτικό δέρματος και σκουπίζουμε. Τα νύχια είναι έτοιμα.